Γεια σας, λάτρεις της τεχνολογίας. Αναρωτιέστε ποια είναι τα καλύτερα Samsung smartphones του 2025. Λοιπόν, βρίσκεστε στο σωστό μέρος. Σε αυτό το βίντεο κατατάσσουμε όλα τα κορυφαία μοντέλα από το Samsung Galaxy S25 Ultra μέχρι το Galaxy S25. Το καθένα είναι γεμάτο με απίστευτα χαρακτηριστικά που θα αλλάξουν τον τρόπο που ζείτε. Ας ξεκινήσουμε. Νούμερο 5, Samsung Galaxy S25. Και τελευταίο αλλά εξίσου σημαντικό, έχουμε το Samsung Galaxy S25. Αν προτιμάτε ένα μικρότερο, πιο compact τηλέφωνο χωρίς να θυσιάζετε τη δύναμη, αυτό είναι για εσάς. Η οθόνη Dynamic AMOLED DueX 6,1 ιντσών με ρυθμό ανανέωσης 120 Hz προσφέρει εκπληκτικά γραφικά. Με επεξεργαστή Exynos 2400 ή Snapdragon 8 Gen 3, αυτό το τηλέφωνο προσφέρει εντυπωσιακές επιδόσεις. Η κύρια κάμερα 50 MP και ο υπερευρυγόνιος φακός 12 MP θα εξασφαλίσουν ότι οι φωτογραφίες σας θα είναι ευκρινείς και ζωντανές. Με μπαταρία 4.000 mAh και υποστήριξη 5G, είστε έτοιμοι για μια απρόσκοπτη εμπειρία όλη την ημέρα. Είναι το ιδανικό τηλέφωνο για όσους θέλουν μια compact συσκευή με χαρακτηριστικά επίπεδου ναυαρχίδας. Νούμερο 4. Samsung Galaxy A95 5G. Αν ψάχνετε κάτι που δεν θα σας κοστίσει μία περιουσία, αλλά προσφέρει ακόμα εκπληκτικά χαρακτηριστικά, το Samsung Galaxy A95 5G είναι αυτό που πρέπει να δείτε. Η οθόνη Super AMOLED 6,7 ιντσών με ρυθμό ανανέωσης 120 Hz είναι ιδανική για μια ομαλή εμπειρία θέασης. Κάτω από το καπό έχετε Snapdragon 8 Gen 2 και υποστήριξη 5G που κάνουν τα πάντα να λειτουργούν αβίαστα. Η κύρια κάμερα των 108 MP, η Ultra Wide των 12 MP και ο τηλεφακός των 8 MP εξασφαλίζουν ότι θα έχετε εντυπωσιακές φωτογραφίες και βίντεο ακόμα και σε ένα οικονομικό τηλέφωνο. Με μια μπαταρία 4.500 mAh θα έχετε άφθονη ενέργεια για όλη τη μέρα. Αυτό είναι το ιδανικό τηλέφωνο για όποιον αναζητά απίστευτη αξία και απόδοση. Νούμερο 3. Samsung Galaxy S25. Τώρα, ας μιλήσουμε για το Samsung Galaxy S25 Plus, το τηλέφωνο που πετυχαίνει την τέλεια ισορροπία ανάμεσα στην απόδοση και τον σχεδιασμό. Η οθόνη Dynamic AMOLED DueX 6,7 ιντσών με ρυθμό ανανέωσης 120 Hz εξασφαλίζει ομαλά γραφικά, είτε παίζετε παιχνίδια, είτε κάνετε scroll στα social media. Στο εσωτερικό θα βρείτε το chipset Exynos 2400 ή Snapdragon 8 Gen 3 που εξασφαλίζει ταχύτητα και ισχύ για όλες σας τις ανάγκες. Η κύρια κάμερα των 50 MP, η υπερευρυγόνια των 12 MP και ο τηλεφακός των 12 MP θα φροντίσουν οι φωτογραφίες σας να είναι πάντα έτοιμες για το Instagram. Με μια μπαταρία 5.000 mAh, αυτό το τηλέφωνο θα σας κρατήσει όλη μέρα χωρίς να χρειάζεται επαναφόρτιση. Είναι το ιδανικό τηλέφωνο για όποιον θέλει κορυφαίες επιδόσεις σε ένα κομψό, στυλάτο πακέτο. Νούμερο 2. Samsung Galaxy Z Fold 6. Στη συνέχεια, έχουμε το Samsung Galaxy Z Fold 6, το απόλυτο αναδιπλούμενο τηλέφωνο που αλλάζει τα δεδομένα. Διαθέτει αναδιπλούμενη οθόνη Dynamic AMOLED DueX 7,6 ιντσών, ιδανική για multitasking. Είτε παρακολουθείτε βίντεο, είτε σερφάρετε, είτε επεξεργάζεστε, μπορείτε να τα κάνετε όλα με ευκολία. Με τον επεξεργαστή Snapdragon 8 Gen 3, αυτή η συσκευή διαχειρίζεται απαιτητικές εργασίες χωρίς κανένα πρόβλημα. Η κύρια κάμερα 50 MP, η υπερευρυγόνια 12 MP και ο τηλεφακός 10 MP σας προσφέρουν εντυπωσιακές φωτογραφίες, ενώ η μεγάλη αναδιπλούμενη οθόνη διευκολύνει την προεπισκόπηση των λήψεών σας. Με 5G, μπαταρία 4.000 τερασκίνο με μάπαρασμα και μοναδικό αναδιπλούμενο σχεδιασμό, αυτό το τηλέφωνο απευθύνεται σε όσους θέλουν το απόλυτο τόσο σε στυλ όσο και σε λειτουργικότητα. Νούμερο 1. Samsung Galaxy S25 Ultra. Πρώτο στη λίστα είναι το Samsung Galaxy S25 Ultra. Και να σας πω, αυτό το τηλέφωνο είναι αριστούργημα. Με οθόνη Dynamic AMOLED DueX 6,8 ιντσών και ρυθμό ανανέωσης 120 Hz έχει σχεδιαστεί για να προσφέρει μια εντυπωσιακή οπτική εμπειρία. Είτε βλέπετε ταινίες είτε παίζετε παιχνίδια, θα εντυπωσιαστείτε από την ομαλότητα. Κάτω από το καπό τροφοδοτείται από το chipset Exynos 2400 ή Snapdragon 8 Gen 3, τον ταχύτερο επεξεργαστή σε συσκευή Samsung αυτή τη στιγμή. Χρειάζεται να τραβήξετε βίντεο 4K?
Η λειτουργία λήψης βίντεο ProRes το καθιστά εφικτό, προσφέροντάς σας πλάνα επαγγελματικής ποιότητας. Και ας μιλήσουμε για τις κάμερες. Ο κύριος αισθητήρας των 200 MP, η υπερευρυγόνια κάμερα των 12 MP και ο φακός οπτικού zoom 10x στα 10 MP θα σας μετατρέψουν σε επαγγελματία φωτογράφο. Ακόμα και σε χαμηλό φωτισμό έχετε κρυστάλλινες, ζωντανές λήψεις. Και με υποστήριξη 5G θα απολαμβάνετε αστραπιαίες ταχύτητες όπου κι αν βρίσκεστε. Με μπαταρία 5.000 ζωμήραμα και υποστήριξη S Pen, αυτό το τηλέφωνο προσφέρει κορυφαίες επιδόσεις για δημιουργούς περιεχομένου, λάτρεις της τεχνολογίας και όποιον θέλει το καλύτερο από το καλύτερο. Λοιπόν, αυτά ήταν τα 5 καλύτερα Samsung smartphones του 2025. Ποιο διαλέξατε? Γράψτε μας στα σχόλια ποιο μοντέλο σας ταιριάζει καλύτερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε το like και να κάνετε εγγραφή στο Hippopotech για περισσότερες καταπληκτικές τεχνολογικές κριτικές. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ας ταξιδέψουμε μαζί στον κόσμο της τεχνολογίας. Απογείωση.